Βάλε κουνάλι. Εντάξει, παίζω κουνάλι. Χυμός. Φτιάχνω χυμό. Είτε έχω σήμερα. Το απόγευμα πρέπει να αρμέξεις τις έλιες. Επίσης σήμερα το πρωί πρέπει να πας στον οδοντίατρο. Σβήσε τη Η φωτιά. φωτιά σβήνει. Άνοιξε την πόρτα. Πόρτα ανοιχτή. Θα πρέπει να αφαιρέσουμε το δόντι, θα πονέσει λίγο. Άνοιξε την πόρτα. Λάθος φωνητική εντολή. Άνοιξε την πόρτα. Λάθος φωνητική εντολή. Άνοιξε την πόρτα. Παρακαλώ επαναλάβατε. Άνοιξε την πόρτα. Η φωνητική εντολή δεν αναγνωρίζεται. Άνοιξε την πόρτα για το μαρασκάλι. Εντάξει, παίζω κουνάλι. Αφού 10 μου με χωρί. Η παλιά του μαρασκάλι, όλοι κουνάλι. Άνοιξε την κολόπορτα του μηνέλη. Άνοιξε την πόρτα μου. Σφάλμα. Άνοιξε το ήρθα. Γεια σου γείτονα. Άνοιξε την πόρτα. Άνοιξε την πόρτα να σου βάλει αδέμονα.